Λοιπόν, το short selling, να εξηγήσω πρώτα ότι είναι μια τακτική, μια στρατηγική, στο πλαίσιο της οποίας κάποιος δανείζεται μετοχές, δεν τις πληρώνει, υπάρχει μια συμφωνία ότι θα τις πληρώσει μετά από κάποιο χρονικό διάστημα. Αυτές τις μετοχές εν συνεχεία τις πωλεί, πέφτουν οι τιμές εφόσον γίνονται ρευστοποίησεις, διότι δεν είναι μικρός ο αριθμός αυτό των μετοχών που πωλεί, μιλάμε για μεγάλα πακέτα. Πέφτουν οι τιμές και μετά τις επαναγοράζει σε πολύ χαμηλότερη τιμή και έτσι καρφώνεται το κέρδος από αυτή τη διαφορά. Αυτή λοιπόν η τακτική, η οποία ανθεί σε περιόδους που υπάρχει αναστάτωση στις αγορές, που υπάρχει πτώση στις αγορές, βρισκόταν σε πολύ μεγάλη άνθηση, σε πολύ μεγάλη χρήση πέρυσι το 2022 και μάλιστα να σημειώσουμε ότι πέρυσι οι short sellers παρουσίασαν κέρδη της τάξης των 300 δισεκατομμυρίων δολαρίων και οι μετοχές που συμμετείχαν στο short selling είχαν μια απόδοση της τάξης άνω του 30%. Δηλαδή καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για επίδοση πολύ καλύτερη από τις αμερικανικές μετοχές που παρουσίασαν πέρυσι τη μεγαλύτερη πτώση από το 2008. Αυτή λοιπόν η στρατηγική, την πρώτη περίοδο, τον πρώτο μήνα του 2023, επειδή είχαμε ανάκαμψη στα χρηματιστήρια, δεν είχε μεγάλη πέραση. Αλλά από τα μέσα Φεβρουαρίου, όταν άρχισε πάλι η πτώση, ξαναήρθε στο προσκήνιο. Είδαμε μια εταιρεία, τη Hindenburg, Hindenburg Research, η οποία κάνει αυτό ακριβώς, κάνει σορταρίσματα, ασχολείται με το short selling. Είχαμε δει ότι είχε κάνει επίθεση στη μεγάλη αυτοκρατορία του Ινδού επιχειρηματία και είχε βγάλει μάλιστα μια έκθεση κόλαφο ότι ο ίδιος κάνει χειραγώγηση μετοχές, ότι είχε λογιστικές απάτες και με αποτέλεσμα να χάσει 100 δισεκατομμύρια δολάρια από την κεφαλαιοποίηση των εταιριών του. Τώρα λοιπόν πήγε σε έναν άλλον στόχο αυτή η εταιρεία, στην Block. Η Block είναι εταιρεία πληρωμών, είναι συνιδρυτής της, είναι ο Dorsey, τον θυμόμαστε γιατί είναι και συνιδρυτής του Twitter. Έκανε λοιπόν σορτάρισμα σε αυτή την εταιρεία. Πριν όμως κάνει το σορτάρισμα, έβγαλε μία έκθεση, που δεν ξέρουμε αν είναι πραγματική αυτή η έκθεση, που λέει ότι η Block είχε πάρα πολλούς πλαστούς λογαριασμούς που ήταν συνδεδεμένοι με διάφορες απάτες. Μετά ακριβώς από αυτή την έκθεση, είδαμε τη μετοχή της να υποχωρεί χθες συγκεκριμένα 22%, που είναι η μεγαλύτερη πτώση σε διάρκεια 3 ετών. Ο Dorsey έχασε περίπου, σύμφωνα με τον Bloomberg, 526 εκατομμύρια δολάρια από την περιουσία του μετά από το σορτάρισμα αυτό. Και μάλιστα να σημειώσω ότι, μόνο ένα πράγμα να προσθέσω, ότι είχαμε δει τον τελευταίο καιρό σορτάρισμα και σε μετοχές τραπεζών που βρίσκονται στο προσκήνιο, όπως της Silicon Valley Bank και της Credit Suisse.